Βάζει μαζί μας γιατί τα λέγαμε για τις βροχές. Έχουμε αρκετά προβλήματα όμως. Έρικα μου, καλημέρα. Καλημέρα Κατερίνα, Άκρης και γύρω από τη Λεμεσό. Δυστυχώς η έντονη βροχόπτωση έφερε κάποια προβλήματα, κυρίως στο δικό δίκτυο, με τους δρόμους που πλημμύρισαν και είχαμε και κατολυψίσεις. Να σου πω ότι σύμφωνα και με την αστυνομία, σε ανακοίνωση της αναφέρει ότι κατολυστήσεις βράχων και χώματος σε διάφορα σημεία στην περιοχή Πλατρών, αλλά και παρακείμενους δρόμους, κυρίως στα ορεινά της Λεμεσού. Στο ύψος του χωριού Άλασσα, λόγω των κατολυστήσεων, έχει κλείσει μία λωρίδα κυκλοφορίας και οι οδηγοί καλούνται να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Επίσης, Κατερίνα, σε πολλά σημεία και στην Παρεκκλήσου, αλλά και στα Πολεμίδια, χαρακτηριστικό και το βίντεο, δεν ξέρω αν προλάβατε να το προβάλλετε. Θα το δούμε, θα το δούμε. Μόλις το έχουμε, θα το δούμε. Ναι, στο βίντεο τι φαίνεται μέχρι να το έχουμε. Ο κάθετος δρόμος του Γενικού Νοσοκομείου των Πολεμιδιών έχει συσσωρεύσει αρκετό νερό με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί και κυκλοφοριακό κομφούζιο. Να, αυτός, παιδιά, είναι αληθινό βίντεο αυτό. Α, τώρα, έλατε, πάρτε μου. Είναι βίντεο από το διαδίκτυο, Κατερίνα, το οποίο τράβηξαν οδηγοί και ανέβασαν σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Αυτός είναι ο κάθετος δρόμος του Γενικού Νοσοκομείου Λεμεσού, που φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα από τη συσσόρευση νερού. Πάρα πολύ νερό! Έρικα, πρέπει να είναι πολλά προσεκτικός ο κόσμος. Δεν ξέρω, είναι 5 δευτερόλεπτα, το ξέρω ότι πρέπει να το... δεν ξέρω γιατί το φριζάρουμε στον αέρα, παιδιά, απλώς για να το βλέπουμε ως εικόνα. Ευχαριστώ. Ναι, για πες μου, συγγνώμη. Από την έντονη βροχόπτωση που είχαμε χθες βράδυ, υπήρξαν και διακοπές ρεύματος σε αρκετές περιοχές. Συνεργεία βρίσκονται επιποδός ώστε να αποκαταστήσουν τη βλάβη, καθώς και συνεργεία των Δήμων και της επαρχιακής διοίκησης εκεί όπου χρειάζεται να παρέμβουν και να απομακρύνουν ό,τι έφερε μαζί της αυτή έντονη βροχόπτωση που είχαμε όλο το βράδυ. Ο Χριστός είναι... Να το βίντεο που μας έλεγε η Έρικα. Κοιτάξτε εδώ πόσο νερό. Χαμός. Αν έχουν οι τηλεθεατές και άλλα βίντεο, αν θέλουν να μας πούν κάτι, να μας στείλουν φωτογραφίες, αν χρειάζεται κάποιος βοήθεια, αν έχει γίνει κάτι και δεν έχουν ενημερώσει ακόμη, να δώσουμε τα τηλέφωνα της εκπομπής ξανά, να δώσουμε και τους τρόπους επικοινωνίας που το ξέρετε, είτε στο Viber, είτε στο Messenger, είτε στο οπουδήποτε, στο Instagram, στείλτε μας μήνυμα. Έρικα μου, εσάς κόπηκε το ρεύμα χθες στο σπίτι ή όχι, ήταν άλλες περιοχές? Όχι, σε άλλες περιοχές. Nice. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, με καλή συνέχεια. Λοιπόν, κάρτε...